Ναι. Λοιπόν, μετά από ένα αποδοτικό ψάρεμα Κυπρίνου, ήρθε η ώρα της απελευθέρωσης για να διατηρήσουμε το περιβάλλον υγιή και να έχει πάντα ψάρια. Βλέπουμε εδώ το Βασίλη. Θα απελευθερώσει τους Κυπρίνους. Να και ο πρώτος, ένα πανέμορφο ψάρι. Ορίστε, γύρω στα 4 κιλά. Και το πρώτο έφυγε. Ορίστε. Χτυπιούνται σπαρτανάτες, δεν βιάζονται να φύγουν, καταλάβουν, θα απελευθερωθούν. Το έχουν καταλάβει τα ψάρια που θα πάνε προς ελευθερία και ανυπομονούν. Ορίστηκε ο δεύτερος, Κυπρίνος χρυσαφής, όμορφο ψάρι. Δεν θέλουμε να πληγώσουμε τα ψάρια. Κάτσε και το επόμενο το ψάρι. Ωραίο. Φεύγει και αυτό. Στο Ιπανιδίν, θέλουμε να το πιάσουμε όταν είναι λίγο μεγαλύτερο. Επόμενος Κυπρίνος. Ένα όμορφο ψάρι και αυτό όπως βλέπετε. Στο καλό. Εντάξει, ζωντανές συνδέσεις θα έχουν αυτά. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Να περάσουμε σε ένα μικρότερο ψαράκι. Που θα μας χαιρετήσει γι' αυτό. Ψάρια είναι ζωηρά, βλέπετε, φεύγουν με καλπασμό. Να και έναν όμορφο Κυπρίνος. Περάσουμε και εδώ σε ένα επόμενο ψαράκι. Πανέμορφο. Ας πάει και αυτό στη μαμά του. Λοιπόν, Παναγιώτη, θα απελευθερώσετε μερικά. Ναι, ναι, βεβαίως. Λοιπόν. Πόσα ψάρι μέχρι στιγμής απελευθερώσαμε, Βασίλη? Παναγιώτη, δεν είμαι σίγουρος. 6 νομίζω, 7. Ή 6-7. 6-7. Συνεχίζουμε, βλέπετε εδώ. Ένα ψάρι. Ένα πανέμορφο ψάρι αυτό. Είναι αυτό το ταψί. 5 κιλών. Ωραίος. Πάρα πολύ ωραίο. Ας πάει και αυτό στον κόσμο του. Μπράβο, Παναγιώτη. Συνεχίζουμε με ένα εξίσου μεγάλο ψάρι. Γύρω στα 4 κιλά. Λίγο πιο ωραία, Παναγιώτη. Πολύ ωραίο ψάρι αυτό. Πολύ ωραίο ψάρι και αυτό που βλέπετε. Ωραία, έφυγε αυτό. Αυτό το βίντεο είναι παράδειγμα για όλους τους ψαράδες. Ναι, Βασίλη, αυτά να τα λέμε. Έτσι. Γιατί... Μικρούς και νέους. Ας φύγει και αυτό. Γιατί μια μέλισσα μας παρενοχλεί. Βλέπετε εδώ πέρα κάνει και το κάμεραμαν. Ωραία. Πάει και αυτό το ψαράκι μόνο του. Κοντά στα 4 κιλά. Συνεχίζουμε με το επόμενο και τελευταίο. Και αυτό ωραίο ψάρι. Αυτό το ψάρι. Για γυρίστε το δούμε λίγο. Ορίστε και αυτό. Μισό λεπτό. Πολύ ωραίο κομμάτι. Μπράβο. Αυτά. Παράδειγμα για όλους. Βλέπετε πως φεύγει να χαιρετάει εδώ με τον καλύτερο τρόπο.
Τράβηξες. Μπράβο. Λοιπόν, η συνέχεια μετά. Ελπίζω να απολαύσατε αυτό το βίντεο της απελευθέρωσης και στη συνέχεια πολλά ακόμη.